Πάμε να κάνουμε γαριδομακαρονάδα. Βάζουμε να βράσει το νερό. Προσθέτουμε τα μακαρόνια. Κλείνουμε το καπάκι και κλείνουμε το μάτι. Τα αφήνουμε για 10 λεπτά και μετά τα σουρώνουμε. Σε ένα άλλο κατσαρολάκι τσιγαρίζουμε το κρεμμύδι και το σκόρδο. Αφού τσιγαριστεί το σκόρδο και το κρεμμύδι, προσθέτουμε τη σπιτική σάλτσα. Προσθέτουμε λάδι σε ένα στο τηγάνι και βάζουμε μέσα τις γαρίδες. Σοτάρουμε από 2 λεπτά την κάθε πλευρά. Σβήνουμε με ούζο. Προσθέτουμε και τη σόγια σος. Προσθέτουμε και τη σάλτσα στις γαρίδες και σβήνουμε το μάτι. Και τώρα πάμε για τη δοκιμή. Ωραίο, παπά.